Όλοι φτιάχνουν σαλάτες, αλλά όχι έτσι. Δεν θα πιστέψετε πόσο νόστιμη και χορταστική γίνεται αυτή η σαλάτα. Όλα τα υλικά τα βλέπετε τώρα στην οθόνη, αλλά θα τα βρείτε και στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο. Ήδη έχω βράσει τις πατάτες, τις έκοψα σε κύβους και τα βάζω σε μπολ. Τα καρότα είναι επίσης βρασμένα και κομμένα. Τα προσθέτω και αυτά στο μπολ. Ένα βαζάκι μπιζέλια, κονσέρβα, μπαίνει επίσης στο μπολ. Τα υπόλοιπα υλικά θα τα κόψουμε μαζί. Κόβω 2 μεγάλα αγκούρια τουρσί σε μικρούς κύβους. Κόβω μερικά φύλλα μαρουλιού και θα τα προσθέτω στο μπολ. Ενώ κρατάω λίγα για το σερβίρισμα. Εδώ είναι το μυστικό που κάνει αυτή τη σαλάτα απίστευτη. Σήμερα έχω καπνιστό μπέικον σε κομμάτι. Είναι πολύ πιο νόστιμο από το ετοιμοκομμένο. Το κόβω σε μικρά κομματάκια. Ο μαϊδανός είναι φρέσκος. Μόλις τον έκοψα από τον κήπο, τον ψιλοκόβω και προσθέτω στα υπόλοιπα υλικά. Κόβω τα αυγά σε μικρά κομματάκια. Αυτό το εργαλείο είναι πραγματικά πολύ πρακτικό και κάνει τη δουλειά πανεύκολη. Και αυτό το απλό dressing
κάνει μεγάλη διαφορά στη γεύση. Έχω κρατήσει λίγο υγρό από τα μπιζέλια. Προσθέτω μια κουταλιά μαγιονέζα και καλά ανακατεύω. Αυτή θα είναι η σως για τη σαλάτα. Λίγο αρωματικό μείγμα μπαχαρικών για έξτρα γεύση, αν σας αρέσει. Όλα τα υλικά είναι τώρα στο μπολ, ανακατεύουμε πολύ καλά. Λίγο αλατάκι και πιπέρι. Στο πιάτο σερβιρίσματος βάζω τα φύλλα μαρουλιού γύρω-γύρω και από πάνω βάζω τη σαλάτα. Και η τελευταία πινίλα διακοσμίζω τη σαλάτα με ένα πλέγμα μαϊονέζας από πάνω. Πιστέψτε με, αυτή η σαλάτα θα εξαφανιστεί σε λίγα λεπτά. Πάρα πολύ όμορφο το πιάτο και πάνω απ' όλα νόστιμη και χορταστική σαλάτα. Καλή σας όρεξη! Εσύ πώς φτιάχνεις τη σαλάτα σου? Ελπίζω να δοκιμάσεις και αυτή τη σαλάτα και να επιστρέψεις να μου γράψεις τη γνώμη σου. Θέλω πάρα πολύ να μάθω αν σου αρέσει αυτή η εκδοχή.